Αλμέραβαν. Μαραγκός μέσα στην περιοχή, γύρισμα πίσω για τον Αυγουστή, παρολίγο εκεί το αυτόν γκολ, έχει πέσει κροτίδα μπροστά από τον Αυγουστή και τον Φιλίππου την ώρα που εξελισσόταν η φάση. 11ο λεπτό, Παναγιώτης Σπύρου εκτελεί το κόρνερ, η κεφαλιά από τον Γιασεμάκη έξω. Λαζαρεύσκι για τον Κόκκιτς και πάλι Λαζαρεύσκι μέσα στην περιοχή, περιμένει ο Γιασεμάκης. Λαζαρεύσκι, Φιλίππου διώχνει προσωρινά, Σατσάς προσπαθεί, πέφτει κάτω. 17ο λεπτό, το Πρασίνοβιτς, παλιά προωθημένη για τον Χριστοφή. Χριστοφή απέναντι από τον Μορφή, τελικά Μορφής βγαίνει και μαζεύει την μπάλα. Γερμανός τελικά έκανε το λάθος, ο Αντώνης ο Νικολάου, κέρδισε ο Ζουμπάρεφ, έκανε το σούτ έξω. Έκανε το λάθος εκεί ο Ποντικός, έκλεψε ο Σπύρου, η μπαλιά για τον Γιασεμάκη στην περιοχή, το σούτ. Η μπάλα κοντράρει σε πόδια αμυνωμένων του Απόλλωνα. Κόκκιτς έξυπνα για τον Λαζαρεύσκι και πάλι Σίνισα Κόκκιτς απέναντι για τον Μαραγκό. Τρέχει και κλείνει ο Πίτας, Μαραγκός δεν πέρασε από τον Θεοφίλου. Αντώνης Νικολάου, 26ο λεπτό. Είναι μπροστά του ο Ντζούρας, κάνει τη σέντρα στην περιοχή, Γιασεμάκης από κοντά, τελικά η μπάλα στα χέρια εκεί του Αυγουστή, μεγάλη φάση για το ΑΠΟΕΛ στο 26, Γιασεμάκης από κοντά δεν μπόρεσε να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα. Σίνισα Κόκκιτς, παλιά για τον Σπύρου, έξυπνη στην περιοχή, αμέσως για τον Αντώνη τον Νικολάου, δεν βρίσκει την μπάλα. Κόκκιτς, συνεχίζεται η φάση, έχει βγει ο Αυγουστή, διώχνει προσωρινά, επιμένει το ΑΠΟΕΛ τελικά. Σπόλιαριτς κέρδισε κάποιες αμυδρές διαμαρτυρίες από πλευράς ΑΠΟΕΛ. Πίτας, η μπαλιά μέσω στην περιοχή, Ζουμπάρεφ προσπαθεί, Σπόλιαριτς, η απόκρουση από τον Μορφή σε κόρνερ. Τελικά ο κύριος Κυπριανίδης οδεικνύει offside τον Σπόλιαριτς, η φάση στο 37. Μισός, η μπαλιά απέναντι, Κόκκιτς από κοντά, το πλασέ έξω. Μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων του πρώτου ημιχρόνου. Χριστοφή προσπαθεί, Χριστοφή μέσα στην περιοχή, πέφτει κάτω. Κύριος Κυπριανίδης δείχνει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Πρώτο λεπτό δευτέρου ημιχρόνου, Μαρίνος Σατσάς τώρα για το ΑΠΟΕΛ, μπροστά για τον Σίνισα Κόκκιτς, έκλεισε ο Φιλίππου. Αμέσως η παλιά απέναντι, Αυγουστή με υπερένταση μαζεύει την μπάλα. Κόκκιτς απέναντι για τον Γιασεμάκη, έγοψε ο Θεοφίλου, έρχεται ο Λαζαρεύσκι, απομακρύνεται την μπάλα εκεί στον Μαραγκό, το σούτ, Αυγουστή μαζεύει και πάλι την μπάλα. Ζουμπάρεφ κάνει το σούτ, η μπάλα μόλις έξω, καλό το σούτ από τον Ζουμπάρεφ στο 53. 64ο λεπτό, Μαρίνος Σατσάς μπροστά, όμορφα για τον Σκόριτς, τελικά Κόκκιτς, Σίνισα Κόκκιτς δίνει για τον Σκόριτς, η κόντρα, έρχεται ο Γιασεμάκης από κοντά, τελικά Αυγουστή μαζεύει την μπάλα. Ακόμη μια μεγάλη, πολύ μεγάλη ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ στο 64, από τις ευκαιρίες που δεν χάνονται με τίποτα, και όμως ο Γιασεμάκης ακόμη μια φορά ολιγορεί και δεν στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Σατσάς για τον Κόκκιτς, πίσω για τον Λαζαρεύσκι. Λαζαρεύσκι, το σούτ έξω. Καλό το σούτ από τον Λαζαρεύσκι, τελικά η μπάλα πάει έξω. Μπαλιά όμορφη για τον Γερμανό. Γερμανός, Ζουμπάρεφ δεν μπορεί, πέφτει κάτω. Απομακρύνεται η μπάλα εκεί που βρίσκεται ο Φιλίππου. Η μπαλιά στην περιοχή, περνάει για τον Γιασεμάκη, τελικά Κάις διώχνει σε κόρνερ. Φαίνεται ότι ο Γιασεμάκης δεν βρίσκεται και στην καλύτερη του μέρα σήμερα. Κάις θα προσπαθήσει και περνά από τον Σπύρου μέσα στην περιοχή. Κάις το σούτ, Μορφής απομακρύνει. Λαζαρεύσκι, μπαλιά για τον Σκόριτς. Σκόριτς στρώνει για τον Γιασεμάκη, το σούτ έξω. Μπορεί να χαρακτηριστεί τουλάχιστον μέχρι τώρα ο μοιραίος ποδοσφαιριστής του ΑΠΟΕΛ ο Γιασεμάκης. Πίτας, μπαλιά προωθημένη για τον Γερμανό, κλείνει ο Αριστοκλέους. Τελικά Αριστοκλέους διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. 28 λεπτό, εκτελείται το κόρνερ, η μπάλα πάει πίσω, Ζουμπάρεφ, η κεφαλιά, γκολ. 0-1 για τον Απόλλωνα, 2 λεπτά πριν από τη λήξη του παιχνιδιού με τον Ζουμπάρεφ. Ήταν η εκτέλεση κόρνερ, η μπάλα έσκασε πίσω, Ζουμπάρεφ έπιασε την κεφαλιά. 0-1 για τον Απόλλωνα εν μέσω ένθερμων πανηγυρισμών από τους φίλους της Λεμεσού. Γιώργος Χριστοδούλου τώρα για το ΑΠΟΕΛ, για να δούμε ποια θα είναι η αντίδραση των
Καλαζοκεντρίνων μετά από το γκολ που δέχθηκαν με τον Ζουμπάρεφ. Η σέντρα, η κεφαλιά από τον Δασκαλάκη, Αυγουστή στη σωστή θέση, μαζεύει την μπάλα. Ακόμη μια ευκαιρία από τις πολλές που έχασε το ΑΠΟΕΛ στο σημερινό παιχνίδι. Παναγιώτου έχει κοντά του τον Μισό. Παναγιώτου πάντα με την μπάλα. Παναγιώτου προσπαθεί και περνά. Παναγιώτου απέναντι από τον Μορφή. Το πλάσε γκολ. 0-2 για τον Απόλλωνα. Αυτό κι αν είναι συναρπαστικό παιχνίδι εδώ στο νέο στάδιο Γασιπί σήμερα. 0-2 Απόλλωνας με μια όμορφη ατομική ενέργεια από τον Παναγιώτου. Ξέφυγε εκεί από τον Μισό. Μπήκε στην περιοχή. Δυνατό το σουτ απέναντι από τον Μορφή. Και το 0-2.